Και μετά μου αποσπάσανε, τα διαλύσανε τα λόκ και σαν το... Μάλιστα. Ειδικές δυνάμεις. Μπράβο, Μπάρμπα. Ναι. Τι να πούμε εμείς. Μαλέτσικα είμαστε. Λοιπόν, σκότωσαν το Μυρουδάτο, ο πατέρας του με τον Χρήστο που πήρε τη γυναίκα. Λοιπόν, και ο Μακαρίτσο παππούλης του, του Ανδρέα, Ο Ανδρέας. τον πήραμε από τον Άμπουλα, ο ένας μπροστά και ο άλλος από πίσω και τον φέραμε στο διάβολο στο χωριό. Δεν ακουμπήσαμε πουθενά. Πουθενά. Τον Ιησού Χριστό τι έδεγε ο Μακαρίτσος. Λέει κακομοίρης. Έβριζε ο παππούλης. Έβριζε ο παππούς. Έβριζε. Ήταν καλός γέρος. Καλός. Μπήκε φύλακας μια φορά και ερχόταν και κάτω στο σπίτι στην Πολίτσα και κοιμούταν πολλές φορές. Φτώχεια ρε γαμώ, φτώχεια. Ρε δεν περάσα τίποτα. Αυτό δεν σου είπα πριν. Δεν περάσα τίποτα. Και ποτέ μένει, άξιζε, τα καλοκρεβάτια, τα καλοφέρια, τα καλά σας φαγητά, με τις καλές γυναίκες, με ούρα. Μην με κοιτάς. Με κοιτάς, κοιτάξτε τα παιδιά. Άντε, καληνύχτα. Γεια σου Μπάρμπα, γεια. Ρέα, καλιατά μου. Να είμαστε καλά. Μόλις μάθεις κάτι, θα δεις να μου πάρεις την πάπια. Να σου πιάσω την που. Πάπια.